τι εξοπλισμό χρησιμοποιώ για να γυρίσω τα δικά μου βίντεο και πόσο περίπου χρόνο μου παίρνει κάθε επεισόδιο του Make Video Greece. Σήμερα θα το απαντήσουμε. Γεια σου! Είμαι η Χριστίνα και βλέπεις Make Video Greece, το κανάλι που σε βοηθάει να κάνεις τα δικά σου επιτυχημένα βίντεο και σου μαθαίνει όλα τα κόλπα του YouTube. Πολύ συχνά μου κάνετε τις ερωτήσεις τι κάμερα χρησιμοποιώ, ποιο τρίποδο χρησιμοποιώ, τι μικροφωνάκι έχω και γενικά τι εξοπλισμό χρησιμοποιώ για τα βίντεό μου. Σήμερα θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Μείνε έως το τέλος. Η κάμερα που χρησιμοποιώ είναι η Canon G7X Mark II. Μου αρέσει γιατί έχει φωτεινό φακό, είναι πολύ ελαφριά, οπότε μπορώ να την παίρνω μαζί μου μέσα στην τσέπη μου. Έχει αποσπόμενη οθόνη και άρα μπορώ να βλέπω πριν τραβήξω το βίντεό μου αν είμαι σωστά κεντραρισμένη, αν είναι καθαρή εικόνα. Τραβάει βίντεο σε Full HD, έχει αυτόματη εστίαση. Αυτό που μου αρέσει πολύ είναι ότι έχει Wi-Fi που μπορεί να συνδέσει την κάμερα με το κινητό και έτσι να δώσω εντολή από μακριά με το κινητό μου σαν να ήταν ένα τηλεχειριστήριο. Το μόνο αρνητικό που έχει για μένα η Canon G7X είναι ότι δεν μπορώ να συνδέσω πάνω στην κάμερα μικροφωνάκι για να βελτιώσω τον ήχο μου και έτσι χρειάζεται χωριστά να ηχογραφώ τον ήχο και χωριστά το βίντεο. Σίγουρα, μια κάμερα DSLR με αποσπόμενους φακούς δίνει πολύ πιο επαγγελματικό αποτέλεσμα. Όμως, εγώ δεν ήθελα να μπλέξω με πολύ εξοπλισμό, ήθελα μια εύκολη λύση και γι' αυτό και προτίμησα την Canon G7X. Έχω μια SanDisk 32 GB, ώστε να έχω αρκετό χώρο. Και επίσης έχω και μία ακόμα εφεδρική μπαταρία, η οποία μου έχει χρησιμεύσει πάρα πολύ σε στιγμές που έχω ξεχάσει να φορτίσω την μπαταρία μου και μένω στα μισά του βίντεο χωρίς μπαταρία. Αν είσαι αρχάριος στο YouTube, δεν χρειάζεται να αγοράσεις μία τέτοια κάμερα. Μπορείς να ξεκινήσεις να τραβάς βίντεο απλά με το κινητό σου. Να δεις αν σου αρέσει το YouTube, να δεις τι είδους βίντεο θέλεις να τραβήξεις, να καταλάβεις τις ανάγκες σου και μετά να επενδύσεις σε εξοπλισμό. Τρίποδο. Το τρίποδο που χρησιμοποιώ είναι ένα τρίποδο της Vanguard και το επέλεξα γιατί πρώτον είναι πολύ ελαφρύ και μπορώ να μετακινούμε εύκολα χωρίς να με βαραίνει και έπειτα μου αρέσει που είναι αρκετά ψηλό και μπορώ να κάνω λήψεις από διάφορες γωνίες. Αλλά και πάλι για να ξεκινήσεις YouTube δεν χρειάζεσαι αυτό το τρίποδο, μπορείς να βρεις ένα πολύ μικρό και οικονομικό τρίποδο στυλ χταπόδι που μπορείς να στερεώσεις πάνω το κινητό σου και να αρχίσεις να τραβάς βίντεο. Ήχος. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του βίντεο ο ήχος, γιατί σίγουρα όταν βλέπουμε ένα βίντεο και δεν είναι καθαρός ο ήχος, πολλές φορές σταματάμε να βλέπουμε αυτό το βίντεο. Άρα φροντίζουμε ο ήχος μας να είναι καλός. Εγώ έχω πάρει ένα μικροφωνάκι ψήρα της Rode, λέγεται Rode SmartLav Plus. Το συνδέω με το κινητό μου. Έχω κατεβάσει ένα application στο κινητό που γράφει τον ήχο. Και έτσι ξεκινάω ένα βίντεο, γράφει η κάμερα, γράφει και το κινητό μου τον ήχο και κάνω παλαμάκια ώστε να μπορώ αργότερα να συγχρονίσω τον ήχο με την εικόνα μέσα στον επεξεργαστή μου. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις για μικρόφωνα στην αγορά. Αυτή είναι μια λύση που βολεύει εμένα γιατί είναι οικονομική και δίνει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Για να σου δώσω να καταλάβεις τη διαφορά ανάμεσα στο να έπαιρνα τον ήχο απλά από την κάμερά μου και στον ήχο που παίρνω έχοντας χωριστά το μικροφωνάκι ψήρα, αυτή τη στιγμή ακούς ήχο κατευθείαν από την κάμερα. Αυτή είναι η ποιότητα του ήχου που βγάζει η Canon G7X. Και τώρα ακούς τον ήχο όπως ακούγεται μέσα από το μικροφωνάκι ψήρα. Είναι πολύ πιο καθαρός και απαλός ο ήχος σε σχέση με τον ήχο που θα έπαιρνα από την κάμερα. Φωτισμός. Αυτό που μου αρέσει καλύτερα απ' όλα είναι να τραβάω τα βίντεό μου πρωινές ώρες με φυσικό φως. Όμως, επειδή δεν είναι πάντα δυνατό αυτό, έχω αγοράσει 2 softboxes, τα πιο οικονομικά που βρήκα στο eBay, και με αυτά τραβάω βίντεο βραδινές ώρες. Παίρνουν μία λάμπα το καθένα, εγώ πήρα αυτήν εδώ, και έτσι τραβάω βίντεο βραδινές ώρες. Αφού λοιπόν στήσω το τρίποδό μου όπως το θέλω, φτιάξω το πλάνο μου, φτιάξω το background, στη συνέχεια τραβάω μια φωτογραφία ώστε να θυμάμαι πώς μ' αρέσει ακριβώς το στήσιμο του εξοπλισμού για να το χρησιμοποιήσω και σε επόμενες φορές. Γιατί χάνεις πολύ χρόνο κάθε φορά να ψάχνεις να βρεις ποια ήταν η σωστή γωνία που σου είχε αρέσει στο προηγούμενο βίντεο. Είτε μπορείς να βάλεις σημαδάκια κάτω στο πάτωμα με κολλητική ταινία, είτε να βγάλεις μια φωτογραφία ή να θυμάσαι στο μυαλό σου πώς είχες στήσει τον εξοπλισμό σου και να το επαναλαμβάνεις σε κάθε επόμενο σου βίντεο. Φροντίζω η κάμερα να είναι λίγο πιο ψηλά από το ύψος των ματιών μου. Σε αυτό το σημείο μου αρέσει να τραβάω. Ξεκινάω πατώντας record στην κάμερα, πατώντας record εγγραφή στο κινητό μου για να γράψω τον ήχο. Χτυπάω παλαμάκια
Γράφω το βίντεό μου και μόλις τελειώσω την εγγραφή, με ένα καλώδιο USB μεταφέρω το αρχείο του βίντεο στον υπολογιστή μου. Στη συνέχεια συνδέω το USB καλώδιο με το κινητό και τον υπολογιστή μου για να κατεβάσω το ηχητικό αρχείο στον υπολογιστή και μπαίνω μέσα στο Filmora. Βάζω αυτά τα δύο αρχεία, βρίσκω το σημείο που ενώνονται, τα συγχρονίζω και από εκεί ξεκινάει η επεξεργασία του βίντεό μου. Αν θέλεις να δεις πώς επεξεργάζομαι τα βίντεό μου με το Filmora, μπορείς να πατήσεις εδώ πάνω να δεις το σχετικό βίντεο. Όλη η διαδικασία από τη στιγμή που θα ξεκινήσω να τραβάω το βίντεό μου μέχρι και να τελειώσω την επεξεργασία μπορεί να μου πάρει από 5 μέχρι και 8-9 ώρες ανάλογα με τη διάρκεια του βίντεο. Αυτά λοιπόν είχα να σου πω για τον εξοπλισμό που έχω εγώ για να γυρίζω τα βίντεό μου. Δεν σημαίνει ότι είναι ο καλύτερος εξοπλισμός, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πολύ καλύτεροι, πολύ πιο οικονομικοί, πολύ πιο ακριβοί. Είναι απλά ο εξοπλισμός που βολεύει εμένα. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι είδους εξοπλισμό χρησιμοποιείς εσύ για να γυρίσεις τα δικά σου βίντεο. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, πάτα like και μοιράσου με τους φίλους σου. Σου υπενθυμίζω ότι σημασία δεν έχει τόσο ο εξοπλισμός που χρησιμοποιούμε, αλλά η όρεξή μας για να φτιάξουμε βίντεο, η επιμονή μας να βελτιωνόμαστε όλο και περισσότερο. Γι' αυτό, αν δεν έχεις ακόμα τον εξοπλισμό που θα ήθελες, μη σε απογοητεύει αυτό, συνέχισε να βρίσκεις το στυλ σου στο YouTube, συνέχισε να δημιουργείς και να βελτιώνεσαι και όταν τεστάρεις ότι το YouTube είναι πραγματικά για σένα, πραγματικά θέλεις να συνεχίσεις να φτιάχνεις βίντεο, τότε προμηθεύεσαι και τον εξοπλισμό που χρειάζεσαι. Σου θυμίζω ότι οι συμμετοχές για την ενότητα Βλέπω τα κανάλια σας μέρος δεύτερο συνεχίζονται ως τις 31 Αυγούστου. Αν δεν έχεις λάβει ακόμα μέρος, μπορείς να βρεις εδώ κάτω το βίντεο όπου δηλώνουμε συμμετοχές. Η κλήρωση των καναλιών που θα συμμετέχουν στο δεύτερο μέρος θα γίνει μέσα στο Σεπτέμβρη. Θα κληρωθούν 10 κανάλια, ακριβώς όπως έγινε και στο πρώτο μέρος, όπου θα μπω μέσα σε αυτά τα κανάλια και θα σας δώσω ιδέες και προτάσεις για το πώς μπορείτε να τα βελτιώσετε. Εύχομαι σε όλους σας καλό καλοκαίρι. Το Make Video Greece θα κάνει ένα μικρό διάλειμμα και συνεχίζουμε με πολλά ακόμα tips και tricks για το πώς μπορούμε να βελτιώσουμε το κανάλι μας στο YouTube. Να είσαι πολύ καλά και να έχεις ένα όμορφο και ξεκούραστο καλοκαίρι. Γεια σου!